πριν αρχίσουμε να γελάμε, θέλω να σας θυμίσω κάποια πράγματα, έτσι με το χέρι στην καρδιά. Θυμηθείτε πόσα φαινόμενα, να μην πούμε ονόματα τώρα, δεν πειράζει, να μην πούμε, πόσα φαινόμενα όμως, σε πολιτικό επίπεδο, σε οποιοδήποτε επίπεδο θέλετε, αλλά εδώ μας ενδιαφέρει το πολιτικό, στην αρχή γελούσαμε μαζί τους, και μετά από καιρό, σήμερα δηλαδή, είναι από το πρωί ως το βράδυ, σε όλες τις τηλεοπτικές εκπομπές, σε όλη την τηλεόραση. Και κατ' επέκταση στη ζωή μας. Και στη ζωή μας, έτσι. Και στη Βουλή μας. Απόψεις, και στη Βουλή μας και τα λοιπά. Άτομα με τα οποία ήταν και γελούσαμε. Οπότε, κυρίες και κύριοι, στο νούμερο 1 σας παρουσιάζουμε τον μελλοντικό ηγέτη αυτής της χώρας. Βρήκαμε τον σωτήρα μας, βρήκαμε τον άνθρωπο και θα σας το τεκμηριώσουμε και γιατί αυτός ο άνθρωπος θα σώσει τη χώρα. Είναι ο Κρικέλης. Είναι ο πρόεδρος του κόμματος Δημοκρατική Παγκόσμιος Ελλάς. Έχει απ' όλα, έχει απ' όλα. Έτσι λέγεται το κόμμα. Είναι και δημοκρατική, είναι και παγκόσμια και είναι Ελλάς. Κυρίες και κύριοι. Και ο άνθρωπος προσπαθεί σιγά σιγά να μαζέψει την ομάδα, να φτιάξει το κόμμα, έτσι, να πάει μπροστά την Ελλάδα. Δείτε με ποιο τρόπο. Ας ξεκινήσουμε. Τι έχετε βάλει αγγελίες και ζητάτε υποψήφιους βουλευτές? Οι ευρωβουλευτές. Ζητούνται πολιτευτές υποψήφιους βουλευτές για τη Βουλή των Ελλήνων με το κόμμα Δημοκρατική Παγκόσμιος Ελλάς 1993. Ο πρόεδρος ο κύριος Κρικέλης. Φτάσατε στο σημείο και βάλατε αγγελία? Γιατί κακό είναι, τι να κάνω. Εντάξει, απλώς πρωτότυπο. Πρωτότυπο, αυτό λέω. Εμφανίστηκε ο κόσμος. Πρωτότυπο αλλά και έξυπνο. Και καλά έξυπνο, αλλά εκτός από το ότι είναι έξυπνο είναι και δημοκρατικό. Δηλαδή ο άνθρωπος είναι έντυπος, είναι πις σε αυτά που λέει. Όποιος θέλει μπορεί να μπει στο κόμμα. Αγγελία. Δηλαδή, ξέρεις, ζητείτε υδραυλικό, ζητείτε νυχτοφύλακα, ζητείτε ευρωβουλευτής. Είναι πολύ λογικό αυτό. Και δεν είναι μόνο ότι ζητάει, αλλά υπάρχει και προσφορά εργασίας. Σε εποχές που η ανεργία και όλοι οι άλλοι λένε τι θα κάνουν για την ανεργία. Ο Κρικέλης δίνει λύσεις στην ανεργία. Κάθε μέρα που διαβάζει τις εφημερίδες να λέτε και το δικό μου. Θέλει ο πρόεδρος 10 άτομα για την Ευρωβουλή και 140 για τις εθνικές εκλογές. Ναι, και τι να κάνεις άμα έρχονται? Έρχονται 140. Η φιλοσοφία της σας πει. Θα είμαι έτοιμος να κατέβω στις εκλογές. Ναι, ωραία. Και μετά. Και μετά θα λύσουν τα προβλήματα. Μετά είναι απλό ρε. Θα καταλήξουν τα προβλήματα. Μετά θα βάλει αγγελίες, τι προβλήματα έχει, θα διαβάσει αγγελίες. Αφού τα λύσει όλα, θα βάλει αγγελία, ζητούνται προβλήματα για να βρουν άλλα να λύσει. Και πάει λέγοντας, ο άνθρωπος έχει ένα όραμα. Και όχι μόνο δημοκρατικός, γιατί έχει πάμε και πρόβλημα στην ανεργία. 140 θέλει για εδώ και 10 για έξω. Δεν θα καταχραστεί και τα λεφτά, το δημόσιο χρήμα για να σε όλη αυτή τη διαδρομή προς την εξουσία. Καταλάβατε, δεν θα καταχραστεί το δημόσιο χρήμα. Πρόεδρε, το να κατέβει κανείς σε εκλογές δεν έχει κόστος, δεν έχει έξοδα. Πώς θα τα απεξέλθει αυτά τα έξοδα? Δεν το καταλαβαίνετε αυτό, να κόψετε κάνα κουπόνι που τα έχω. Τζαμπέδαμε, πάρτε και κανένα κουμπί. Ρωτάς που θα τα βρω, πάρε πρώτος εσύ. Υπάρχουν και λύσεις. Και συνεχίζει ότι τι θα κάνει αν όλοι. Νομίζω είναι αυτό εδώ που λέει ότι αν όλοι δώσουν από €1 και υποσχέσεις φοβερές. Συνέχισε. Οι ενδιαφερόμενοι θα δώσουν τίποτα για να. Ο κόσμος θα δώσει €1 να δώσει ο κάθε Έλληνας. Όχι, λέω αυτό που θέλω. €1 αν δώσουμε, άλλοι θα τους αλλάξουν τα φώτα ο Κρικέλης. Παιδιά, κυρίες και κύριοι, έχουμε Κρικέλη με €1. Λύνει όλα τα προβλήματα. Αλλάζει και τα φώτα. Αν και σε λίγο θα σας αποκαλύψουμε γιατί αλλάζει τα φώτα και γιατί θα μας αλλάξει τα φώτα. Αλλά υπάρχει λόγος. Πάμε στην κορυφαία του δήλωση, η οποία εδώ είναι λίγο. Εμφανίζεται λίγο πιο έτσι σαν τους άλλους πολιτικούς, ενώ μέχρι τώρα. Επειδή ξέρετε ότι οι πολιτικοί έχουν το δικό τους τρόπο για να ερμηνεύουν τα αποτελέσματα των εκλογών και τον εκλογικό νόμο και πώς αντιλαμβάνονται όλη αυτή τη λειτουργία. Ο καθένας βγαίνει νικητής. Δείτε λοιπόν πόσοι ψήφισαν στις τελευταίες εκλογές τον Κρικέλη και τι ποσοστό πήρε τελικά στις εκλογές. Πόσες ψήφους είχατε πάρει στις εκλογές που είχατε κατέβει? Αν με είχαν διαφημίσει τα μέσα μαζικής ενημέρωσης θα είχα πάρει 100% θα έλεγα. Στα 10 χαρτιά που μοίρασα έδωσα στο χέρι σε 10 χαρτιά και πήρα 9 ψήφους. Κύριε Κρικέλη, δεν θέλετε 140, καμιά 300 πάρτε. Δεν ξέρω αν το ακούσα το τέλος, ρε παιδιά. Σας παρακαλώ λίγο. Συγγνώμη, βάλτε το γρήγορα αυτό. Μια φορά ησυχία. Πόσες ψήφους είχατε πάρει σε εκλογές που είχατε κατέβει? Αν με είχαν διαφημίσει τα μέσα μαζικής ενημέρωσης θα είχα πάρει 100% θα έλεγα. Στα 10 χαρτιά που μοίρασα έδωσα στο χέρι σε 10 χαρτιά και πήρα 9 ψήφους. 90%.
Ορίστε. Απλή αριθμητική. Θα αλλάξει και η ορολογία των εκλογών. Δεν θα είναι επί 3 εκατομμυρίων ψηφισάντων. Θα είναι επί 10 χαρτιών που μοίρασα. Έλαβον 9. Χαρτιά Κρυκέλης. Ναι, αλλά στους 10 το ψήφισαν οι 9, αγόρι μου. Αυτό έχει σημασία. Δεν είχε πρόβλημα ψήφου. Πρόβλημα ενημέρωσης. Ήταν θέμα να φτάσουν τα ψηφοδέλτια στους παραλήπτες. Κόσμο για να μοιράσει τα χαρτιά δεν είχε. Και ενώ όλοι οι άλλοι πολιτικοί τους κατηγορούμε γιατί δεν έχουν εργαστεί ποτέ στη ζωή τους στο παρελθόν, αυτός ο ηγέτης έχει εργαστεί. Τι δουλειά κάνετε εσείς, κύριε Όλες τις δουλειές. Κρυκέλη? Ηλεκτρολόγος, λίγο αστυνομικός, έχω κάνει 4 χρόνια. Αυτό δεν παίζει τόσο ρόλο. Εντάξει, λίγο ηλεκτρολόγος, γι' αυτό και αλλάζουν τα φώτα, λίγο αστυνομικός, λίγο μπακάλις, λίγο... Σημασία έχει περάσει από όλα τα λαϊκά στρώματα και ξέρει. Μπράβο, μπράβο, είμαστε φαν του Κρυκέλη. Τι φλανάκι Ομπάμα.